Πανικός επικράτησε πριν λίγες ημέρες στην τουρκική πολεμική αεροπορία κατά τη διάρκεια της διεξαγωγής της άσκησης Ευνομία, όπως αποκάλυψε σήμερα ο δημοσιογράφος κ. Χρήστος Μαζανίτης στην ειδησιογραφική ιστοσελίδα ennikos.gr, καθώς από λάθος υπολογισμούς του πιλότη του, ένα μαχητικό αεροσκάφος F-16 της Τουρκίας παρολίγο να συντριβεί και έτσι λίγο έλειψε να βρεθούμε να έχουμε ένα νέο θερμό επεισόδιο στο Αιγαίο. Αναλυτικότερα, όπως αναφέρεται στο δημοσίευμα, όλα ξεκίνησαν όταν 4 ελληνικά μαχητικά F-16 απογειώθηκαν από την Κρήτη και πέταξαν σε πολύ χαμηλό υψόμετρο προς την Κύπρο, ώστε να μην γίνουν αντιληπτά από την τουρκική αεράμινα, η οποία τα είδε να εμφανίζονται ξαφνικά μπροστά της εντός του FIR Λευκωσίας, και κατά την επιστροφή τους προς το ελληνικό FIR έδωσε εντολή για απογείωση 2 τουρκικών μαχητικών, καθώς τα ελληνικά, πετώντας σε κλειστό σχηματισμό, είχαν μειώσει το ίχνος τους και αντί για 4 φαινόντουσαν 2 στις οθόνες των τουρκικών ραντάρ. Αυτή όμως η κίνηση των Τούρκων είχε φυσικά προβλεφθεί από το ελληνικό επιτελείο, που είχε ήδη σηκώσει άλλα 2 ελληνικά F-16 από την Κρήτη για να αναχαιτήσουν τα τουρκικά. Έτσι ξεκίνησαν αερομαχίες που όμως λόγω της ελληνικής προνοητικότητας τα ελληνικά μαχητικά διέθεταν περισσότερα καύσιμα από τα τουρκικά και το λάθος δεν άρχισε να γίνει από τους Τούρκους, καθώς ενωμένονταν οι αερομαχίες και ενώ ένα από τα ελληνικά μαχητικά είχε βάλει ένα τουρκικό σε θέση βολής, ο πιλότος του αντιλήφθηκε τελευταία στιγμή ότι καύσιμα γιοκ και πως ενδέχεται να βρεθεί να κάνει παρέα με τα ψάρια στη θάλασσα του Αιγαίου, και έτσι άρχισε να φωνάζει στον ασύρματο για βοήθεια, με αποτέλεσμα οι Έλληνες να καταλάβουν τι συμβαίνει και επειδή, όπως λέει και η γνωστή διαφήμιση από τη δεκαετία του 80, όχι σκουπίδια σε θάλασσες και ακτές, να αφήσουν χώρο στους Τούρκους για να αποχωρήσουν προς τη χώρα τους. Μάλιστα το άρθρο συνεχίζει να σας αναφέρει ότι τελικά ίσα που πρόλαβε το τουρκικό μαχητικό να προσγειωθεί πριν μείνει εντελώς από καύσιμα και συντριβεί. Φυσικά από αυτό το εναέριο επεισόδιο και thriller θα λέγαμε βγαίνουν 3 συμπεράσματα. Πρώτον, ότι παρακαλούνται οι Τούρκοι πιλότοι πριν απογειωθούν να τσεκάρουν το ρεζερβουάρ τους. Δεύτερον, όπως και είναι ήδη γνωστό, οι Έλληνες πιλότοι είναι οι καλύτεροι στον κόσμο. Και τρίτον, ότι διαθέτουν και οικολογική συνείδηση, αφού δεν άφησαν να πέσει το τουρκικό αεροσκάφος και να βρωμίσει τη θάλασσα του Αιγαίου μας, που σημαίνει ότι άκουσαν τον καλό μας πελαργό. Και να θυμάστε, όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά σε θάλασσες και ακτές.